Καλώς ήρθατε στην ερασιτεχνική θεατρική ομάδα Suspense του Δημήτρη Λύρα. Καθίστε μαζί μου και αφήστε με να σας πω το πώς βρέθηκα εγώ εδώ. Μία μέρα περπατούσα δίπλα από το ποτάμι, εδώ στην Φραγκφούρτη. Και εκεί ανάμεσα στις φωνές ακούστηκε κάτι γνώριμο, τα ελληνικά. Μια κοπέλα με πλησίασε, χαμογέλασε και μου μίλησε. Ήταν και εκείνη η Ελληνίδα, η Αθηνά. Γίναμε φίλες γρήγορα και ένα βράδυ μου εκμυστηρεύτηκε πως παίζει με τον ερασιτεχνικό θίασο της Φραγκφούρτης. Το έργο «Οι Εκκλησιάζουσες» του Αριστοφάνη. Γιατί βλέπετε, όταν ήμουν μικρή ήθελα και εγώ να γίνω ηθοποιός. Αλλά η μαμά μου είπε να σπουδάσω καλύτερα κάτι άλλο, γιατί δεν ξέρει αν θα έβγαζα χρήματα από το σανίδι. Και έτσι σπούδασα οικονομικά. Φυσικά, όπως γίνεται συχνά, άλλαξα πορεία αργότερα, έγινα δασκάλα πιλάτες. Και έτσι με αυτήν την δικαιολογία πήγα και εγώ στις πρόβες. Να δω πώς λειτουργεί ο θίασος. Να μυρίσω και λίγο τη σκηνή και μέσα μου αναρωτήθηκα, μήπως ήρθε η ώρα να ξαναδοκιμάσω. Στην πρώτη πρόβα που παρακολούθησα κατάλαβα πολύ γρήγορα ότι δεν είναι καθόλου εύκολο πράγμα το θέατρο. Οι άνθρωποι εκεί έπρεπε να παίρνουν σωστές αναπνοές, να κρατούν τη σωστή στάση σώματος. Εντάξει, αυτό το ξέρουμε και από το πιλάτες. Αλλά κάποιοι έπρεπε και να τραγουδήσουν και κάποιοι άλλοι έπρεπε ακόμα και να χορέψουν. Και όλοι μαζί να συντονιστούν σαν ένα σώμα, μία φωνή. Δεν ξέρω, ίσως τελικά αυτό να μην ήταν ακριβώς για μένα. Αλλά ξέρετε, σίγουρα ένα μάθημα πιλάτες πριν την πρόβα θα τους βοηθούσε πάρα πολύ. Θα λύνονταν, θα ανέπνεαν καλύτερα, θα έβρισκαν ρυθμό και ισορροπία πάνω στη σκηνή. Και έτσι τελικά εγώ μπορεί να μην έγινα ηθοποιός, αλλά βοήθησα τους ηθοποιούς να παίξουν καλύτερα. Και αυτό ήταν το μάθημα που μόλις παρακολουθήσατε. Γι' αυτό τώρα ας γνωρίσουμε κάποιους από τους συντελεστές αυτού του θιάσου. Θα δούμε μαζί κατά πόσο τους βοήθησε το πιλάτες πριν την πρόβα, αλλά και τι ήθελε τελικά να μας πει ο Αριστοφάνης μέσα από την κωμωδία. Οι Εκκλησιάζουσες είναι ένα υπερδημοκρατικό θεατρικό έργο, στο οποίο θεωρώ ότι ο Αριστοφάνης ήταν ο πρώτος το 434 π.Χ. που έγραψε για την ισότητα μεταξύ γυναίκας και άντρα, την ισότητα που υπάρχει ανάμεσα στον πλούσιο και στον φτωχό, την ισότητα που μπορεί να σκεφτεί ο κάθε ένας άνθρωπος στη γη επάνω για μία ειρήνη, για μία βουλή, για την ελευθερία βούλησης και την ελευθερία της ψήφου. Ο πραγματικός λόγος που αυτή τη στιγμή ασχολήθηκα ξανά με το θέατρο είναι ο Δημήτρης ο Λύρας. Ο οποίος είναι ο σκηνοθέτης της παρούσας θεατρικής παράστασης, αλλά και ο σκηνοθέτης της ομάδας αυτής Suspense. Ο ρόλος μου είναι η Γριά. Σιγά μην βάζεις πάνω. Πες στο δέντρο σου και έπαιξα. Σιγά μην βάζεις πάνω. Υπάρχουν τρεις γριές πάνω στο έργο. Εγώ είδα πάρα πολύ κίνηση στις πρόβες, είδα πολύ suspense και είδα και πολύ πικάντικα τραγούδια, λιγότερα πικάντικα τραγούδια και θα το πάω λίγο στην κινησιολογία, στο σώμα. Πόσο εύκολο είναι να το κάνεις αυτό. Μερικές φορές ο σκηνοθέτης μας κάνει και κάποια θεατρικά παιχνίδια, τα οποία σε ξεκλειδώνουν λιγάκι, και όχι μόνο στο σώμα, αλλά και στη φωνή. Εγώ θα μιλήσω εμπειρικά ότι σήμερα το μάθημα αυτό, το πιλάτες που έγινε από εσένα, ανεξάρτητα από ποια ηλικία έχει κάθε μία από εμάς, ξεδιπλώνει τους μύες. Για μένα ήταν να ξεδιπλωθούν καλύτερα, να μην είναι πιασμένοι όπως ήμουνα πριν έρθω να κάνω το πιλάτες, και με βοήθησε χωρίς να ζωρίσω το σκελετό μου, αλλά ούτε και τις φωνητικές χορδές μου μαζί με τις σωστές αναπνοές. Αυτό μου το έδωσες εσύ. Τέλεια. Θα το έκανες σαν μια ρουτίνα πριν την πρόβα σου από εδώ και πέρα. Οπωσδήποτε. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Και πείτε μας το όνομά σας. Ντέζη. Ντέζη, χαρήκα πολύ. Πείτε ποιος είναι ο ρόλος σας στο έργο. Εγώ είμαι η δεύτερη γριά που κυνηγάω τον νεαρό να τον κατακτήσω. Δυστυχώς όμως υπάρχει μια τρίτη γριά που με τον παίρνει και δεν το βρίσκω καθόλου καλά και αντιδράω φυσικά. Είμαι η Τούλα. Έχω το ρόλο της τρίτης γριάς, η οποία δεν αφήνει τις άλλες δύο να
πάνε μόνος του στο νερό. Έχω και εγώ κάποιο μερίδιο, οπότε τρέχω και εγώ και προσπαθώ να τον κερδίσω. Πολύ ωραία. Πώς σας φαίνεται η όλη εξέλιξή σας μέσα στο έργο, η κίνησή σας, το πόσο έτοιμοι πρέπει να είστε να πείτε τις ατάκες σας, ποιες είναι οι δυσκολίες στην ώρα της πρόβας και ενδεχομένως και της παράστασης. Η δυσκολία είναι συγχρόνως να τα μάθεις όλα, την ανάσα σου να προσέχεις. Αυτά από την αρχή δεν τα κατέχεις. Μέσα όμως από τις πρόβες δεν τα καταφέρω. Πολύ ωραία. Το πιλάτες που κάναμε πριν την πρόβα, σας βοήθησε καθόλου? Πάρα πολύ. Θα σας ρωτήσω αν έχετε ξανακάνει ποτέ πιλάτες. Έκανα στο πάτωμα. Στο στρώμα. Πιλάτες ήταν λίγο αυτό που κάναμε. Στρώμα. Πιλάτες ήταν λίγο αυτό που κάναμε. Στο πάτωμα, αλλά δεν τα κατάφερα γιατί έχω κάποια εκκλησιακά προβλήματα και δεν μπορούσα οπωσδήποτε. Σήμερα ήταν διαφορετικά. Μπράβο, πολύ μου άρεσε αυτό, γιατί εδώ θα συμπλήρωνα έτσι κι αλλιώς ότι το πιλάτες μπορεί να λειτουργήσει για κάποιους ανθρώπους και να μην λειτουργήσει για κάποιους άλλους. Για αυτούς τους ανθρώπους που δεν λειτουργεί, είναι επειδή μπαίνουν σε λάθος τάξη. Είτε είναι πολύ προχωρημένοι, είτε είναι λιγότερο προχωρημένοι και το βαριούνται, είτε έχουν μυοσκελετικά προβλήματα και μπαίνουν σε τάξη ενώ θα έπρεπε να κάνουν ιδιαίτερο. Εδώ κάναμε ένα μάθημα για όλους. Με τις δυνατότητες του κάθε μαθητή. Χαίρομαι που σας φάνηκε διαφορετικό. Τι σας εντυπωσίασε? Να πω τώρα τι με προβλημάτισε. Ναι! Ήταν οι αναπνοές. Πάντα είχα πρόβλημα και σήμερα επίσης. Αυτό το να συγχρονίσω κινήσεις με την αναπνοή μου μαζί για μένα είναι πρόβλημα. Το θυμάμαι όταν μου το λένε ή το βλέπω, θυμόμουν όταν το έλεγες εσύ σήμερα. Στη συνέχεια το χάνω. Αυτό θα ήθελα οπωσδήποτε να βρω γιατί βλέπω ότι μου κάνει καλό. Πάρα πολύ με ικανοποιεί εμένα αυτή η απάντηση. Είναι πολύ δύσκολο να συγχρονίσουμε την κίνηση με την αναπνοή, ειδικά όταν είναι ένα πρώτο μάθημα. Δεν είναι καθόλου Και στο δεύτερο εύκολο. και στο τρίτο θα. Σίγουρα παίρνει καιρό για να πούμε, εμείς οι δασκάλιες δίνουμε 4 με 6 εβδομάδες. Για να είμαστε ειλικρινείς, για να γίνει αυτός ο συγχρονισμός. Κάποια άτομα το κατανοούν και το συγχρονίζουν πιο γρήγορα, κάποια άλλα παίρνουν το χρόνο τους. Αυτό δεν πρέπει να δημιουργεί άγχος καθόλου. Ίσα-ίσα είναι ένα κίνητρο, γιατί όταν πια το πετύχεις, ρολάρει το σώμα τελείως διαφορετικά. Θα συμπληρώσω ότι αν παίρνεις αρκετό οξυγόνο, ο εγκέφαλος λειτουργεί καλύτερα. Επίσης τα όργανα λειτουργούν καλύτερα. Οπότε θέλει να κάνουμε αυτή την άσκηση πολλές φορές μες την ημέρα. Και το πιλάτες, επειδή είναι lifestyle, πρέπει να το παίρνουμε και έξω από την τάξη. Και τέλος, περιμένουμε τον κύριο Λύρα να μας πει όλες τις ιδέες. Άφησε σε παρακαλώ. Άρχισα. Πες μας για την ομάδα σου. Για την ομάδα. Η ομάδα δημιουργήθηκε πριν περίπου 8 χρόνια. Ήταν μια ιδέα απλά για να κάνω κάτι στη Γερμανία, στην προσπάθειά μου να κάνουμε λίγο ελληνικό θέατρο. Όχι μόνο ελληνικό θέατρο, θέατρο γενικότερα, αλλά προσπαθώ πάντα να επιλέγω ελληνικά έργα. Και για να τα γνωρίζει ο κόσμος, και γιατί υπάρχουν εξαιρετικά ελληνικά έργα, για να μπορέσουμε να δείξουμε τη δουλειά μας και στον κόσμο στους Έλληνες δηλαδή που ζουν στη Φραγκφούρτη. Και στους Έλληνες που ζουν στην Ελλάδα θα συμπληρώσω εγώ, γιατί πού να έχουν ιδέα τι κάνουμε εμείς εδώ πέρα. Ναι, σωστό και αυτό, ναι. Και άμα έχουν ταξιδάκι, να μην πάνε να φάνε μόνο λουκάνικα Φραγκφούρτης, να έρθουν να δουν και τις παραστάσεις. Ναι, αν συμπέσει η εκδρομή τους με μια παράστασή μας, γιατί όχι. Έχω δει ένα σκηνικό που εμφανίζεσαι με ένα κομπινεζόν. Και έχω δει και ότι ο γιος σου είναι το μήλο ψέριδος μεταξύ των 3 ηλικιωμένων γριών. Ναι. Πώς αισθάνεσαι για αυτά τα 2 κομμάτια? Καταρχάς, να σου πω για το έργο ότι είναι ένα εξαιρετικό κείμενο το Αριστοφάνη, γιατί πραγματικά καυτηριάζει την πολιτική του τότε, η οποία έρχεται μέχρι και σήμερα να δείξει ότι δεν απέχουμε. Όχι απλά δεν απέχουμε, είμαστε ακριβώς το ίδιο στο πώς διοικούν οι περισσότεροι ηγέτες μας, να το πω έτσι, στην Ελλάδα και όχι μόνο. Και πώς αυτό το έργο που έχει γραφτεί τόσα χρόνια πριν αντικατοπτρίζει το τι σημαίνει και σήμερα. Σε αυτό το έργο ο Αριστοφάνης εκθιάζει το γυναικείο φύλο, δίνει δηλαδή σάρκα και οστά στο τι θα μπορούσαν να κάνουν οι γυναίκες στην περίπτωση που θα κυβερνούσαν αυτές.
Εγώ πολύ ικανοποιήθηκα από αυτό το κομμάτι. Ναι. Ήμουν πολύ περήφανη. Σε ωραίο. Τώρα αυτό που με είδες να κάνω ήταν απλά ένα τυχαίο γεγονός που συμβαίνει στο Βλέπυρο, που είναι ο άντρας της πραξαγόρας, η οποία για να μπορέσει να καταστρώσει το σχέδιό της έχει πάρει τα ρούχα του και αναγκαστικά ψάχνει να βρει κάποιον να φορέσει και φοράει τα ρούχα της γυναίκας του. Γι' αυτό και μόνο τον λόγο. Τώρα αυτό είναι το κωμικό στοιχείο λοιπόν, της παράστασης, γιατί ο Αριστοφάνης για να μπορέσει να περάσει τόσο δυνατά μηνύματα πολιτικά, γιατί πολιτικού περιεχομένου είναι το έργο, και για να μην βαρεθεί ο κόσμος και για να μπορέσει να τα εισπράξει όσο πιο εύκολα γίνεται, προσθέτει και το κωμικό στοιχείο για να μπορέσει να είναι πιο ανάλαφρο. Κάνοντας λοιπόν το μάθημα σήμερα του Πιλάτες πιο πριν, συνειδητοποίησα παρόλο που αθλούμε όσο μπορώ στο περιθώριο που μου δίνουν τα θέματα υγείας που έχουμε, δεν είναι κόκαλα και σπασίματα και τέτοια. Μπορείς να αναλύσεις. Εντάξει. Έχουμε χρόνο 2 μέρες να μάθουμε. Τι δεν έχει σπάσει. Συνειδητοποίησα ότι το Πιλάτες βοηθάει σε πολλές ομάδες μυϊκές. Δηλαδή εκεί που λέω ρε παιδί μου έχω αντοχή, ξαφνικά μπαίνει, έρχεται η Δωρή, θα σου κάνει ένα μάθημα 20 λεπτά και λες πιάστηκε το χέρι μου, πιάστηκε ο ώμος μου, πιάστηκε το ένα. Συνειδητοποιείς λοιπόν πόσο και καλό είναι, πάρα πολύ καλό. Test drive του σώματος. Και δεν έχω αντοχή. Για μένα ήταν test drive, γιατί νόμιζα ότι θα είναι εύκολο. Και λέω ρε, το συγγνώμη για τη γλώσσα μου, λέω εντάξει, τα έβγαλα, το συζητώ, αλλά υπήρχαν σημεία που κουράστηκα λίγο παραπάνω. Πολύ μου αρέσει αυτό εμένα, γιατί ο σκοπός είναι να ακούμε το σώμα μας, να γυμναζόμαστε, αλλά να μην μένουμε στάσιμοι. Δηλαδή, όταν νιώσουμε λίγο ότι είναι πιο πολύ δύσκολο και πρέπει να δώσουμε κάποια δύναμη παραπάνω, να μην το παρατάμε. Και η ερώτηση του 1 εκατομμυρίου, αν θα ξεκινούσες από εδώ και πέρα τις πρόβες, με το Πιλάτες. Θα ήταν ιδανικό. Θα ήταν ιδανικό γιατί η ομάδα πάντα, όχι μόνο η δική μας ομάδα, γενικώς νομίζω ότι θα χρειαζόταν και στη ζωή μας, όχι μόνο στο θέατρο, όχι μόνο στις δουλειές μας, να μπορούμε να έχουμε την ευκαιρία να κάνουμε κάτι το οποίο θα μας ζεστάνει, θα μαλακώσει την κίνησή μας, έτσι ώστε να μπορούμε να κινηθούμε είτε λόγω του θεατρικού, στη συγκεκριμένη περίπτωση, για πολλή ώρα, με κίνηση, λόγο, μουσική, χορό, τραγούδι, όλα αυτά και να έχεις τη διάθεση και την ικανότητα του σώμα σου να αντέξει. Οπότε λοιπόν ναι, θα ήταν ιδανικό αντί να κάνουμε ζέσταμα εγώ, να κάνουμε ένα ζέσταμα και μια ενεργοποίηση όλου του σώματος μέσω του Πιλάτες. Τέλεια, υπέροχα. Θα σε ξαναδώ στη νέα σεζόν λοιπόν. Σίγουρα. Σίγουρα. Απολαύστε το έργο και τα φιλιά.